Κάθε φορά αυτή η περίεργη λέσχη Bilderberg που αυτές τις μέρες συνεδριάζει στην Ελλάδα, Ναι, και είναι η λέσχη των ισχυρών, οι οποίοι δεν ακούν καθόλου τους μικρούς. Και αυτή τη στιγμή λοιπόν στις 15-16 του μήνα θα συνεδριάσει τη Βουλιαγμένη, κάποιοι δηλαδή οι οποίοι θα αποφασίσουν για τις τύχες όλου του κόσμου. Λοιπόν, δεν μπορεί αυτή η ομάδα να καθορίζει το πώς θα ζήσω εγώ στη Λακωνία και πώς θα ζήσω τα παιδιά μου. Ναι, αλλά συμμετέχουν και Λοιπόν, Έλληνες μέσα. Δυστυχώς, λυπάμαι γι' αυτό. Λυπάμαι γι' αυτό. Λυπάμαι πάρα πολύ γι' αυτό. Δεν μπορεί λοιπόν αυτή η λέσχη να αποφασίζει για την ποιότητα ζωής των Ελλήνων πολιτών. Τι θα πει αυτό? Δεν έχω γνώμη, δηλαδή να κριτικάρω. Παγκοσμιοποίηση λέει. Ναι, δεν μπορώ να κριτικάρω δηλαδή την παρουσία ξέρω, του Γρηγοράκου ή του Φελούρη σε αυτή τη λέσχη. Και τι θα πει, ποιοι είναι αυτοί. Και ποιοι του ονομάσαν έτσι. Και από πού και ως πού. Οικογενειοκρατίες. Νεποτισμοί στην Ελλάδα, μέχρι πότε. Και με τι στοιχεία πήγαν εκεί. Και με τι κριτήρια πήγαν εκεί. Πώς επελέχθησαν. Ότι θα είναι εντολοδόχοι κάποια στιγμή των πολιτικών δρόμενων στην Ελλάδα. Όχι, εγώ αυτά τα απορρίπτω. Είμαι αντίθετος σε αυτά. Είμαι αντίθετος με τους ίδιους που πάνε και συμμετέχουν σε αυτά. Είμαι αντίθετος σε κάθε σώρο και σε κάθε ρόντο. Κατανοητό. Είμαι εντελώς αντίθετος. Είμαι σε έναν άλλο χώρο εντελώς. Δεν έχω καμία σχέση ιδεολογική, πολιτική, συναισθηματική και ψυχική. Δεν μπορώ να είμαι στον ίδιο χώρο. Άρα θα πρέπει να μάθουμε εκείνες τις ημέρες, να μάθουμε ποιοι Έλληνες πολιτικοί μετέχουν. Ξέρουμε ποιοι είναι. Ο ελληνικός λαός θα τους μάθει καλύτερα. Αυτό λέει. Συμμετέχουν και από τη Νέα Δημοκρατία και από το ΠΑΣΟΚ. Σε μυστικές καταστάσεις που δεν βγαίνουν ποτέ αυτά τα ανακοινωθέντα έξω, αποφασίζουν για τις τύχες του τόπου. Κάποια στιγμή λοιπόν θα πρέπει να πάρουν θέση και πάνω απ' όλα ο ελληνικός λαός θα πάρει θέση. Για αυτούς τους κυρίους ή τις κυρίες οι οποίες συμμετέχουν εκεί και δεν ξέρω τι δημόσιες σχέσεις κάνουν, τι κοινωνικές σχέσεις κάνουν και τι πολιτικές συμφωνίες κάνουν εις βάρος του ελληνικού λαού και πίσω από την πλάτη του. Εγώ είμαι αντίθετος σε αυτά, κύριε Φελούρη.